W 2010 roku na Androsie rozpoczęła się inicjatywa, która radykalnie zmieniła tożsamość kulturową i turystyczną wyspy. Było to przedsięwzięcie, które nie miało nic wspólnego z plażami, słońcem ani morzem. Andros Roads powstało z inicjatywy organizacji non-profit Andros Research Center. Szlaki na wyspie ożyły i stały się celem podróży dla tysięcy ludzi z całego świata. Ένας ιστός που μας μοιεί στην πλούσια φυσική και πολιτιστική κληρονομιά της Άνδρου και ταυτόχρονα αποτελεί σήμερα και μια σημαντική υποδομή για ευαισθητοποιημένους επισκέπτες, θα έλεγα, για τον πεζοπορικό τουρισμό που έχει επιμικρύνει σημαντικά την τουριστική περίοδο της Άνδρου, ώστε να περιλαμβάνει και άνοιξη και φθινόπωρο. Szlaki łączą tradycyjne wioski, zabytkowe klasztory i bujne wąwozy, chociaż początkowo pojawiały się pewne obawy, miejscowi z entuzjazmem przyjęli ten projekt. Η υποδομή αυτή σήμερα ενισχύει σημαντικά την τοπική οικονομία. Θα έλεγα ότι ενισχύει τους κατοίκους των και απομακρυσμένων χωριών, άρα συνεισφέρει λοιπόν και στην υποστήριξη και πιο απομακρυσμένων περιοχών του νησιού. Szlaki są regularnie utrzymywane i sprzątane dzięki wysiłkom zespołu wolontariuszy Andros Roads. Wyspa jako pierwsza otrzymała europejski certyfikat Leading Quality Trails Best of Europe za swoją sieć szlaków. Προσελκύει κόσμο ο οποίος είναι ευαισθητοποιημένος, ο οποίος ενδιαφέρεται για τη φύση και τον πολιτισμό του νησιού και συμπεριφέρεται αναλόγως. Και το κομμάτι του περιβάλλοντος έχει να κάνει με την ανάδειξη και τη διαφύλαξη του αγροτικού χώρου της Άνδρου, που αποτελεί ένα πάρα πολύ σημαντικό πόρο και για το παρόν του νησιού και για το μέλλον του. Το νησί έχει πάνω από 200 πηγές με γάργαρο νερό και ένα δίκτυο μονοπατιών που αγγίζει τα 240 χιλιόμετρα. Οι πεζοπόροι που έρχονται κυρίως στην Άνοιξη και το φθινόπωρο βοηθούν στη διεύρυνση της τουριστικής σεζόν, αλλά και στην ανάδειξη της ιστορίας των χωριών, των γεωργών και των κτηνοτρόφων που ζούσαν στα βουνά. Από την Άνδρο για το Euronews, Απόστολος Στάικος.